πολύ μακριά. Όχι σε καμία περίπτωση ό,τι αφορά τον γκολ. Περισσότερο για το αν βγήκε η μπάλα στο πλάγιο. Ή και για τα όσα έγιναν αμέσως μετά, ίσως να πάρουμε μια άλλη άποψη, μια διαφορετική οπτική γωνία. Και επειδή έχουμε σταθεί λίγο στην κίνηση του Περέρα να πάει προς τον κόσμο της ΑΕΚ, φεύγοντας από εκεί που πανηγυρίζουν οι ποδοσφαιριστές του, εγώ θα πω ότι ό,τι και να συνέβη δεν θα πρέπει να νομιμοποιεί κανείς αυτούς που πηγαίνουν στο γήπεδο και έχουν πάντα στην άκρη του μυαλού τους κάποια στιγμή να μπουν στους αγωνιστικούς χώρους και να προκαλέσουν επεισόδια, είτε μέσα στον αγωνιστικό χώρο είτε στις κερκίδες. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Και φαντάζομαι πως όλοι μας μπορούμε να συμφωνήσουμε σε αυτό. Οτιδήποτε και αν συμβαίνει, βέβαια. Παράλληλα, καλό θα ήταν αψίμι που γνωρίζουν, ειδικά οι πρωταγωνιστές. Ο Φορτούνι, ο οποίος πιστώνει την assist, ο Χάρα στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, αμέσως ο Ανέστης έτρεξε προς τον διαιτητή. Και εδώ βλέπουμε τι ακολούθησε αμέσως μετά την επίτευξη του γκολ από τον Ολυμπιακό. Αριστερά κάτω βλέπετε ότι έχουν μπει στο ταρτάν του Ολυμπιακού στα δύο οπαδοί της ΑΕΚ και κινούνται απειλητικά προς τους παίκτες του Ολυμπιακού.